Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο Science Over Barriers του podcast Science με Θεσσαλονίκης. Είμαι ο Κύρος και σήμερα είμαι ο host για το σημερινό επεισόδιο, αλλά δεν είμαι μόνος, δίπλα μου έχω τη Μαριάννα Παγεράκη. Καλησπέρα και από μένα. Σήμερα θα αγγίξουμε ένα θέμα το οποίο ξεπερνά το στεγνό όρο της επιστήμης όπως το γνωρίζουμε και αγγίζει το ουσιαστικό της νόημα, όπως είναι την προσβασιμότητα, την ισότητα και τη συμπερίληψη. Σήμερα έχουμε την τιμή να έχουμε μαζί μας την κυρία Βικτόρια Σαμανίδου. Αρχικά θα θέλαμε να σας γνωρίσουμε λίγο καλύτερα, θα θέλετε να μας πείτε λίγα λόγια για εσάς, για το έργο σας, για το αντικείμενό σας. Καταρχάς να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση και να σας συγχαρώ για το πολύ ενδιαφέρον αντικείμενο που έχετε ξεκινήσει. Εγώ είμαι καθηγήτρια στο τμήμα Χημείας της Σχολής Θετικών Επιστημών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Είμαι αυτή τη στιγμή για δεύτερη τριετία αντιπρόεδρος του τμήματος και ταυτόχρονα και η διευθύντρια του εργαστηρίου αναλυτικής χημείας, γιατί το γνωστικό μου αντικείμενο είναι η αναλυτική χημεία. Επίσης είμαι και προεδρεύουσα στην Επιτροπή Ηθικής και Δεοντολογίας της Έρευνας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Τέλεια. Όσον αφορά το κομμάτι της συμπερίληψης, έχουμε δει ότι και στο παρελθόν έχετε διακριθεί σε αυτό το κομμάτι. Πώς προέκυψε αυτό το ενδιαφέρον για τη συμπερίληψη στο εργαστήριο? Ποιο ήταν το προσωπικό σας εφαλτήριο? Θα έλεγα ότι ξεκίνησε τελείως συμπτωματικά και νομίζω ότι την αφορμή έδωσε το γεγονός ότι ήμουν μέλος της Επιτροπής Ηθικής και Δεοντολογίας της Έρευνας μαζί με έναν συνάδελφο από το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, με τον οποίο στην πορεία συνεργαστήκαμε σε αυτό το αντικείμενο. Όταν είδα κάποιες αναρτήσεις σε κοινωνικό δίκτυο που αφορούσαν την χρήση απτικών εικόνων, μάλιστα συμπτωματικά η πρώτη αφορούσε τη λειτουργία του ανθρώπινου εγκεφάλου, το θεώρησα πάρα πολύ ενδιαφέρον και σκέφτηκα ότι ίσως θα μπορούσε να εφαρμοστεί και στη δική μας επιστήμη. Αυτό έγινε κάπου αρχές του 2023 και στη συνέχεια προέκυψε μία πρόσκληση από την Royal Society of Chemistry, από το Inclusion and Diversity Fund, που χρηματοδοτεί τέτοιες δράσεις, και πρότεινα στον συνάδελφο καθηγητή από το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, και συγκεκριμένα μπορώ να πω το όνομα, φαντάζομαι, τον Κωνσταντίνο Παπαδόπουλο, ο οποίος είναι στο εργαστήριο προσβασιμότητας και υποστήριξης ατόμων με αναπηρία στο τμήμα εκπαιδευτικής και κοινωνικής πολιτικής του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Πρότεινα να λάβουμε μέρος να υποβάλουμε μια πρόταση στη Royal Society of Chemistry για θέματα βέβαια που αφορούσαν τη δική μας επιστήμη, γιατί όπως ήξερα μέχρι τότε δεν υπήρχαν τέτοιο εκπαιδευτικό υλικό. Δέχτηκε με χαρά, γιατί το βρήκε και εκείνος πολύ ενδιαφέρον, και έτσι ξεκινήσαμε. Ήταν θετική η έκβαση της υποβολής της πρότασης και έτσι ξεκινήσαμε τις πρώτες εικόνες. Στην πορεία βέβαια υποβάλαμε και μια δεύτερη πρόταση και εγκρίθηκε και εκείνη, οπότε τις εμπλουτίσαμε. Τέλεια. Είμαστε πολύ χαρούμενοι για αυτό το εγχείρημά σας, είναι η αλήθεια, και είναι πολύ σημαντικό και για εμάς ως φοιτητές να στηρίζουμε τέτοιου είδους δράσεις. Θα θέλαμε από την εμπειρία σας να μας πείτε ποιες είναι οι δυσκολίες που αντιμετωπίζουν άτομα με αναπηρία στο εργαστήριο ή μέσα στο πανεπιστήμιο. Προφανώς είναι πάρα πολλά τα προβλήματα, όπως μπορείτε να αντιληφθείτε, γιατί έχουμε και διάφορες ομάδες με διαφορετικά προβλήματα αναπηρίας στην κάθε περίπτωση, διαφορετικά προβλήματα ειδικών εκπαιδευτικών αναγκών. Εμείς βέβαια εστιάσαμε και ασχοληθήκαμε πιο πολύ με τα προβλήματα της οπτικής αναπηρίας, αλλά γενικώς σε ένα πανεπιστήμιο, σε ένα χώρο όπως είναι το τμήμα χημείας, σε ένα εργαστήριο που θα πρέπει να έρθει ένας φοιτητής, τα προβλήματα είναι πάρα πολλά, όποιο και να είναι το πρόβλημά του. Και θα ξεκινήσω από τα προβλήματα ασφάλειας. Κάποιος μπορεί να πει ότι το πρώτο πρόβλημα θα είναι βέβαια η προσβασιμότητα, αλλά το πιο
ουσιαστικό θα έλεγα είναι μέσα στο χώρο του εργαστηρίου τα θέματα ασφάλειας και για τα άτομα που θα πρέπει να μπορούν να κινούνται με ευκολία χωρίς εμπόδια μέσα στο χώρο, αλλά και για τα άτομα που έχουν κάποια οπτική αναπηρία που δεν θα μπορούν να αντιληφθούν αν πάνω στον εργαστηριακό πάγκο υπάρχουν σπασμένα γυαλιά ή ένα επικίνδυνο χημικό αντιδραστήριο που μπορεί να οδηγήσει σε κάποιο τραυματισμό και να είναι επικίνδυνο και για το ίδιο το άτομο και για τους συμφοιτητές, συμφοιτήτριες. Αυτά ήταν τα πρώτα προβλήματα που μπορώ να σκεφτώ. Από εκεί και πέρα όμως υπάρχουν και άλλα, όπως είναι το εκπαιδευτικό υλικό και γι' αυτό και εστιάσαμε εμείς στην ανάπτυξη, στο ξεκίνημα της ανάπτυξης υλικού, γιατί δεν υπάρχει το κατάλληλο υλικό για να υποστηριχθούν αυτά τα άτομα. Okay. Η δημιουργία των απτικών εικόνων είναι κάτι καινοτόμο για τα σύγχρονα πανεπιστήμια. Μπορείτε να μας πείτε λίγα λόγια για το πώς λειτουργούν ακριβώς, πώς εσείς τα χρησιμοποιείτε, γενικότερα λίγα λόγια για το τι είναι ακριβώς. Ναι, είναι όντως μια καινοτόμως τεχνολογία, με την οποία και εγώ δεν είχα κάποια εμπειρία στο παρελθόν και γι' αυτό προέκυψε μέσω της συνεργασίας με το αντίστοιχο εργαστήριο που είχε την τεχνογνωσία. Μιλάμε για την δημιουργία ανάγλυφων εικόνων, συνδυάζοντας την Braille, την γραφή Braille, και με συνδυασμό λεκτικών περιγραφών. Η εκτύπωση γίνεται σε ειδικούς εκτυπωτές και φυσικά η δημιουργία των εικόνων με ειδικά λογισμικά και γίνεται σε ανάγλυφο, σε χαρτί με μικροκάψουλες ή σε απλό χαρτί αλλά 160 γραμμαρίων. Okay. Αυτό ήταν μια ιδέα την οποία την είχατε δει κάπου? Ναι, είναι αυτό που είπα, που είδα την περιγραφή του εγκεφάλου, όπου είδα ένα βιντεάκι συγκεκριμένα, πώς κάποιος που είχε οπτική αναπηρία άγγιζε την εικόνα και ταυτόχρονα συνοδευόταν με ηχητική περιγραφή, οπότε καταλάβαινε ποιο μέρος του εγκεφάλου είναι. Αυτό πιάνει η λειτουργία του και αυτό ήταν και το κίνητρο να κάνουμε εμείς μετά τις δικές μας εικόνες, το δικό μας αντικείμενο, έτσι ώστε να μπορέσουν να κατανοήσουν τις αρχές λειτουργίας ενός οργάνου ή κάποια άλλα στάδια στην πορεία της χημικής ανάλυσης. Και εμείς στην Άιτζον προσπαθούμε να κάνουμε γενικότερα τη βιολογία πιο προσιτή στον απλό κόσμο για να την καταλάβει, γιατί γενικότερα είναι κάτι σύνθετο σαν κόνσεπτ. Μπορείτε να μας πείτε αν έχετε κάποιες ιδέες για το πώς μπορούμε να το υλοποιήσουμε αυτό, κάποιες μεθόδους, κάποιους διαφορετικούς τρόπους, 3D παρουσιάσεις? Εγώ με 3D παρουσιάσεις δεν γνωρίζω κάτι περισσότερο. Κάτι αντίστοιχο γενικότερα? Η επαφή ήταν σε σχέση με τους εκτυπωτές, με τη χημία. Φυσικά όλες οι επιστήμες που σχετίζονται με θετικές επιστήμες ή στο Πολυτεχνείο, στη φαρμακευτική, όπου έχουμε εικόνες που μπορούν να περιγράψουν κάποια πράγματα, μπορούν να δημιουργηθεί αυτό το υλικό και σε όποια γλώσσα θέλουμε. Δεν το ανέφερα πριν. Εμείς αυτό που κάναμε, το κάναμε και στα ελληνικά και στα αγγλικά. Οπότε μπορεί να δημιουργηθούν εικόνες και με αυτόν τον τρόπο να μπορέσουν οι φοιτητές να αντιληφθούν αυτά που με άλλο τρόπο δεν θα μπορούν. Για παράδειγμα, απευθύνεται και σε αυτούς που δεν γνωρίζουν την Braille, γιατί κάποιος μπορεί να έχει τυφλωθεί σε μεγάλη ηλικία ή να έχει τυφλωθεί πρόσφατα, οπότε με αυτές τις εικόνες δεν χρειάζεται να γνωρίζουν την Braille, γιατί απλά ακουμπάνε, αγγίζουν τα διάφορα τμήματα της εικόνας που είναι ανάγλυφα και ακούν την περιγραφή. Okay. Όσον αφορά αυτό το κομμάτι της συμπερίληψης, τι συμβουλές θα δίνατε σε μια φοιτητική ομάδα σαν εμάς για να μπορέσουμε να διαδώσουμε το κομμάτι της συμπερίληψης και ταυτόχρονα να μπορούμε να διαδώσουμε και την επιστήμη μας, δηλαδή τη συνθετική βιολογία? Εγώ θα έλεγα ότι θα έπρεπε αν μπορείτε να επιμορφώσετε κάποια άτομα ώστε να μπορούν να δημιουργήσουν αυτό το εκπαιδευτικό υλικό στο δικό σας αντικείμενο. Πιστεύω ότι δεν είναι κάτι δύσκολο. Χρειάζεται, όπως είπα, φυσικά το κατάλληλο λογισμικό και οι κατάλληλοι εκτυπωτές, αλλά είναι κάτι που μπορεί κάποιος να το μάθει και στη συνέχεια να
παραχθεί αυτό το υλικό ώστε να μπορέσει να διαδοθεί και η δική σας επιστήμη. Okay. Θα σας κάνουμε τώρα μια ερώτηση που αφορά και το μέλλον και λίγο για το όραμα όσον αφορά την αξιοποίηση των οπτικοακουστικών εικόνων. Εσείς πώς φαντάζεστε τα άτομα με αναπηρία, τα οποία τώρα έρχονται στην ουσία σε πρώτη επαφή με την πραγματική επιστήμη, τους δίνεται ευκαιρία να αλληλεπιδράσουν και οι ίδιοι? Πώς φαντάζεστε αυτούς τους νέους σαν επιστήμονες στο μέλλον? Να σας πω, εμείς τώρα βρισκόμαστε σε ένα πολύ πρώιμο στάδιο, γιατί όπως είπα τώρα δημιουργήσαμε τις εικόνες. Το επόμενο βήμα είναι να αξιολογήσουμε αυτό το υλικό με την βοήθεια ατόμων που έχουν αυτά τα προβλήματα, διότι εμείς μπορεί να τα βρίσκουμε πάρα πολύ εύκολα και κατανοητά, αλλά θα μας πούν τα άτομα που έχουν προβλήματα όρασης αν όντως αντιλαμβάνονται τις έννοιες με τον τρόπο που πρέπει. Οπότε το επόμενο βήμα μας είναι να συνεργαστούμε με τέτοια άτομα, να απαντήσουν σε ερωτηματολόγια και να μπορέσουμε μετά να διορθώσουμε, πιθανώς να βελτιώσουμε αυτό το υλικό και να μπορέσει μετά να αξιοποιηθεί σε μεγαλύτερη κλίμακα. Γιατί αυτή τη στιγμή εμείς έχουμε δημιουργήσει 6 εικόνες στο πρώτο και 4 εικόνες στο δεύτερο πρόγραμμα, 10 εικόνες. Δεν καλύπτουν όλη την ύλη. Αλλά βλέπετε κάποια ικανοποίηση στους μαθητές όταν τους δίνεται ευκαιρία να κάνουν κάτι το οποίο πουθενά αλλού δεν... Ναι, αυτή τη στιγμή, για να καταλάβετε, έχουμε έρθει σε επικοινωνία με κάποια φοιτητή-φοιτήτρια, δεν θέλω να καθορίσω το φύλο, από το τμήμα χημείας που έχει προβλήματα όρασης και θα συνεργαστούμε για να μπορέσουμε να το προχωρήσουμε. Γιατί στο χημικό δεν έχουμε τέτοια άτομα. Δηλαδή μέχρι στιγμής όλα τα στερεότυπα και οι αντιλήψεις που υπάρχουν ότι πώς θα μπορέσω εγώ μετά να είμαι μέσα στο εργαστήριο του, έχουν αποθαρρύνει αυτά τα άτομα από το να συμπεριλάβουν ακόμα και το αντικείμενο αυτό στο μηχανογραφικό τους. Και γι' αυτό ποτέ μέχρι τώρα δεν είχαμε άτομα με τύφλωση, δεν είχαμε. Έχουμε άτομα με μειωμένη όραση, οπότε θα ξεκινήσουμε με αυτά. Και εύχομαι στο μέλλον να μπορούμε να καλύψουμε και όλες τις βαθμίδες των προβλημάτων. Είμαστε πολύ χαρούμενοι με αυτό που ακούμε, γιατί πραγματικά θέλουμε η επιστήμη να είναι προσβάσιμη σε όλους. Και περνώντας στην τελευταία ερώτηση, που είναι λίγο πιο γενικής φύσεως, θα θέλαμε να σας πούμε, ακούγοντας τη φράση «Science over barriers», ποιο είναι το πρώτο πράγμα που σκέφτεστε? Science is for everyone. Η επιστήμη είναι για όλους, η επιστήμη τους χωράει όλους και τους έχει ανάγκη όλους. Δεν περισσεύει κανείς. Τέλειο. Και με αυτό το πολύ όμορφο τρόπο θα κλείσουμε αυτό το podcast. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Πραγματικά πιστεύω ότι μας δώσατε ένα έναυσμα να μπορέσουμε κι εμείς να δημιουργήσουμε υλικό το οποίο να είναι διαθέσιμο και να είναι προσβάσιμο σε όλους τους φοιτητές και να μπορέσει να διαδοθεί έτσι και η επιστήμη. Σε αυτό το σημείο θα θέλαμε να σας θυμίσουμε ότι η επιστήμη δεν είναι για λίγους, είναι για όλους. Αυτό ήταν το Science over Barriers και είμαστε η iGEM Θεσσαλονίκη.